Γεια σας, είμαι η Γέραιν Χέις. Το βράδυ των Χριστουγέννων, οι γονείς μου άνοιξαν την τεράστια μπροστινή πόρτα της επαυλής μας στο Hillsborough και πέταξαν τη μοναδική μου βαλίτσα στα παγωμένα μάρμαρα των σκαλοπατιών. Η μικρή μου αδερφή, η Τέρα, στεκόταν ακριβώς πίσω τους, με τα χέρια σταυρωμένα, χαμογελώντας σαν να είχε μόλις κερδίσει το λαχείο. «Ας δούμε πώς θα επιβιώσεις τώρα, μεγάλη αδερφή», είπε. Τράβηξα τη βαλίτσα μέσα από παχύ παγωμένο ομίχλη. Χωρίς χρήματα, χωρίς αυτοκίνητο, τίποτα άλλο εκτός από το μακρύ κασμίρ παλτό που με κρατούσε ζωντανή. Κατέρευσα σε ένα παγκάκι καλυμμένο με χιόνι μέσα στην gated γειτονιά μας, τρέμοντας τόσο πολύ που τα δόντια μου δεν σταματούσαν να τρίζουν. Τότε εμφανίστηκε εκείνη, μια ηλικιωμένη γυναίκα, ξυπόλυτη, με το δέρμα της να γίνεται μοβ και τα σημαίνια μαλλιά της να χτυπούν στον άνεμο. Έμοιαζε σαν ο κρύος να την είχε ήδη καταλάβει. Χωρίς να σκεφτώ δεύτερη φορά, σηκώθηκα, έβγαλα το μοναδικό μου ζεστό παλτό και το τύλιξα γύρω από τους τρεμάμενους ώμους της. Αυτή άρπαξε τα παγωμένα χέρια μου, κοίταξε κατευθείαν στα μάτια μου και ψιθύρισε: «Η καλοσύνη σαν τη δική σου είναι σπανιότερη από διαμάντια». Τότε απομακρύνθηκε και χάθηκε μέσα στην ομίχλη. Ακριβώς μία ώρα αργότερα, 19 μαύρα πολυτελή σεντάν ήρθαν με απόλυτη σιωπή και έκλεισαν ολόκληρο το δρόμο. Η ίδια γυναίκα βγήκε από το μεσαίο αυτοκίνητο. Ίδιο πρόσωπο, αλλά τώρα φορούσε ένα παλτό καμήλας μέχρι το πάτωμα και τα μαλλιά της ήταν σε μια κομψή κοτσίδα με διαμάντια συν ένα λάμπο στον καρπό της. Περπάτησε κατευθείαν προς εμένα, χαμογέλασε και είπε μόνο μία πρόταση. «Σε παρακολουθώ αρκετό καιρό για να ξέρω ακριβώς ποια είσαι πραγματικά. Αν ποτέ σε έχουν πετάξει οι άνθρωποι που θα έπρεπε να σε αγαπούν περισσότερο, άφησε να ήμουν εκεί ή την πόλη από την οποία παρακολουθείς τα σχόλια. Έτσι, ξέρω ότι δεν είμαι μόνη. Εμπιστεύσουμε, συνέχισε να παρακολουθείς. Αυτό που θα συμβεί στη συνέχεια θα σου πάρει το μυαλό». Εκείνο το απόγευμα, ήμουν ακόμα σε σοκ από το email απόλυσης που έφτασε στις 10 π.μ. Μια άλλη γύρα αναδιάρθρωσης στη διαφημιστική εταιρεία του Σαν Φρανσίσκο, στην οποία είχα δώσει 6 χρόνια. Έβαλα το φυτό του γραφείου μου στη θέση του συνοδηγού του 12χρονου Honda Civic μου και το έστρεψα νότια στον 101 προς το Hillsborough. 32 μίλια 47 λεπτά, αν η κίνηση ήταν καλή. Δεν ήταν. Είχα ήδη καλέσει τη μαμά από τον γκαράζ. «Απλώς χρειάζεται να ξεκουραστώ για μερικές εβδομάδες ενώ τακτοποιώ τα πράγματα», της είπα. Φαινόταν αποσπασμένη, είπε ότι το δείπνο ήταν στις 7 και έκλεισε. Όταν πέρασα από τις πύλες, το σπίτι έμοιαζε με εξώφυλλο περιοδικού. 15η ευγενής γούνα στον διόροφο προθάλαμο. Λευκοί ορχιδέες παντού, οι τροφοδότες με μαύρες γραβάτες έστειναν το τραπέζι για 20. Ο μπαμπάς Ρίτσαρντ άνοιγε μια Dom Perignon του 2005 σαν να ήταν τρίτη. Η μαμά Μόργαριτ φόρεσε ένα νέο περιδέρεο με μαργαριτάρια νότιου θάλασσας που σίγουρα δεν υπήρχε τον προηγούμενο μήνα. Και η Τέρα, η 27χρονη αδερφή μου, περιστρεφόταν σε ένα κόκκινο μεταξωτό φόρεμα χωρίς πλάτη, δείχνοντας ένα διαμάντι 6 καρατίων σε κοπή Radiant στο αριστερό της χέρι, σαν να περίμενε όλη της τη ζωή για αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Ο Ντέρικ, ο πρώην μου για 4 χρόνια, στεκόταν πίσω της με το χέρι του γύρω από τη μέση της. Έριξα τα κλειδιά μου στον μπολ δίπλα στην πόρτα και προσπάθησα να χαμογελάσω. «Για σε όλους, κακή μέρα στη δουλειά». Αυτό ήταν όλο μικρομετόνο, τι κατάφερα να πω. Η Τέρα γύρισε με τα μάτια της ανοιχτά από ψεύτικη ανησυχία. «Ω Θεέ μου, πάλι». Αυτή αναστέναξε αρκετά δυνατά ώστε να την ακούσουν οι τροφοδότες. «Τρίτη δουλειά σε 4 χρόνια, σωστά», γύρισε προς τη μαμά. «Θυμάσαι όταν την απέλυσαν από τη start-up στο σώμα γιατί δεν ήταν ομαδική παίκτρια?» Τα χείλη της μαμάς σφίχτηκαν. Ο μπαμπάς δεν κοίταξε καν από το σαμπάνια του. Ένιωσα το πρόσωπό μου να καίει. Ήταν μείωση προσωπικού. Απέλυσαν ολόκληρη τη δημιουργική ομάδα. Η Τάρα κούνησε το νέο της δαχτυλίδι προς την κατεύθυνσή μου. Ο Ντέρεκ μόλις έκλεισε τη σειρά του. 28 εκατομμύρια προχρηματοδότησης. Οι επενδυτές τον αγαπούν. Ο Ντέρεκ μου έδωσε το ίδιο υπεροπτικό μισό χαμόγελο που χρησιμοποιούσε όταν τελείωσε τα πράγματα πριν από 2 χρόνια με το «Δεν είσαι εσύ, είναι το timing». Ο μπαμπάς τελικά έβαλε το ποτήρι του κάτω. «Μιράν, πρέπει να μιλήσουμε». Δεν μου έκανε νόημα να καθίσω. Ποτέ δεν το έκανε όταν ήταν κακά νέα. Μου είπε ευθέως τον περασμένο μήνα ότι είχε τροποποιήσει την οικογενειακή εμπιστοσύνη. Όλα, 38 εκατομμύρια σε κεφάλαιο, ήταν τώρα μόνο στο όνομα της Τάρας. Αμετάκλητο. Υπογεγραμμένο, επικυρωμένο, κατατεθειμένο με το δικηγόρο της περιουσίας στο Πάλο Άλτο. Είπε ότι ήμουν 32 ικανή και ήταν καιρός να σταθώ στα πόδια μου. Η μαμά πρόσθεσε: «Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να χρηματοδοτούμε έναν τρόπο ζωής που δεν παράγει αποτελέσματα, σαν να είχε ποτέ ο μισθός μου πληρώσει για τις ορχιδέες τους ή τις Μπέρκινς της Τάρας». Στάθηκα εκεί με το στόμα ανοιχτό προσπαθώντας να επεξεργαστώ ότι οι ίδιοι μου οι γονείς μόλις με είχαν νομικά αποκληρώσει ενώ ήμουν ακόμα στο χόλ τους. Η Τάρα έβγαλε το τηλέφωνό της, ήδη καταγράφοντας.
Αυτό είναι χρυσός. Γέλασε. Η μεγάλη αδελφή επιστρέφει σπίτι σπασμένη παραμονή Χριστουγέννων. Πες κάτι για τους ακολούθους μου. Κοίταξα τον μπαμπά. Είσαι σοβαρός, αντάμωσε τα μάτια μου για πρώτη φορά όλη τη νύχτα. Κρύα. Τελικά. Έχεις 20 λεπτά να μαζέψεις ομικρομετόνο, τι χρειάζεσαι. Η ασφάλεια θα σε αφήσει να ξαναμπείς αύριο για τα υπόλοιπα αν κάνεις ραντεβού. Η μαμά δεν με κοίταξε καν. Ασχολήθηκε με το να ρυθμίζει ένα χρυσό στολίδι στο δέντρο. Πήγα upstairs σε αυτόματο πιλότο. Το υπνοδωμάτιο που είχα από τα 10 μου είχε ακόμα τις φωτογραφίες της ομάδας κολύμβησης του γυμνασίου μου στον τοίχο. Έριξα τζιν, 2 πουλόβερ, το λάπτοπ και τα καλλυντικά στην παλιά τσάντα Σαββατοκύριακου Λουί Βουιτών. Η Τάρα δεν είχε κλέψει ακόμα. Όλα τα υπόλοιπα, βιβλία, χρονικά, το πλαισιωμένο πτυχίο του Στάνφορντ θα έπρεπε να περιμένουν. Όταν κατέβηκα ξανά, η Τάρα ήταν live στο Instagram αφηγούμενη σαν ντοκιμαντέρ άγρια ζωής. Και να ιάσω τη κόρη με μια λυπημένη βαλίτσα. Υπάρχουν στοιχήματα για το πόσο καιρό πριν κοιμηθεί σε εκείνο το Civic, ο μπαμπάς άνοιξε την μπροστινή πόρτα μόνος του. Η ομίχλη είχε εισέλθει πυκνή. Δεν μπορούσα να δω το τέλος της εισόδου. Η θερμοκρασία είχε ήδη πέσει κάτω από το 0. Πάτησα το κατόφλι. Πίσω μου, η Τάρα φώναξε, γλυκιά σαν δηλητήριο. Καλά Χριστούγεννα, Μυριάν. Μην παγώσεις. Η πόρτα έκλεισε με έναν απαλό, ακριβό ήχο. Ο συναγερμός Β' μπίπτ 2 φορές καθώς ενεργοποιήθηκε. Και αυτό ήταν. Σε λιγότερο από 30 λεπτά, πέρασα από κόρη σε παραβάτη στο μόνο σπίτι που είχα γνωρίσει ποτέ. Στάθηκα στα μάρμαρα σκαλοπάτια στο σκοτάδι, με μια βαλίτσα στα πόδια μου, φορώντας το μόνο ζεστό πράγμα που είχα ακόμα, αυτό το μακρύ παλτό από Κασμίρ. Τη στιγμή που αυτή η βαριά πόρτα σφραγίστηκε πίσω μου, όλα έγιναν ήσυχα εκτός από το αίμα που χτυπούσε στα αυτιά μου. Στάθηκα στον άδειο δρόμο προσπαθώντας να αναπνεύσω, αλλά ο αέρας ένιωθε σαν μαχαίρια. Το μυαλό μου επαναλάμβανε τη φλατ φωνή του μπαμπά, 38 εκατομμύρια χαμένα, με μία υπογραφή και τη μαμά να αρνείται να συναντήσει τα μάτια μου. Ήμουν 32 ετών και σε μία μόνο συζήτηση είχα γίνει ξένη στη μοναδική οικογένεια που είχα ποτέ. Άρχισα να περπατώ γιατί το να στέκομαι ακίνητη φαινόταν χειρότερο. Η τροχή της βαλίτσας κροτάλιζαν πάνω στο τέλειο πεζοδρόμιο, ο μόνος ήχος για μίλια. Κάθε αρχοντικό που περνούσα είχε ζεστά χρυσά παράθυρα και γέλια που ξεχύνονταν από χριστουγεννιάτικα δέντρα που έλαμπαν πίσω από κλειστές εισόδους. Κάθε ένα μου θύμιζε ότι δεν ανήκα πια πουθενά. Τα δάχτυλά μου ήταν ήδη μουδιασμένα. Συνεχώς σκεφτόμουν ότι αυτό δεν μπορεί να είναι αληθινό. Κάθε στιγμή η μαμά θα άνοιγε την πόρτα και θα με καλούσε πίσω, θα έλεγε ότι ήταν ένα σκληρό αστείο. Αλλά ο συναγερμός παρέμενε ενεργοποιημένος. Καμία βήματα, τίποτα. Δεν ξέρω πόσο περπάτησα, ίσως 20 λεπτά, ίσως 1 ώρα, μέχρι που βρέθηκα στο μικρό δημόσιο κήπο δίπλα στην παλιά επισκοπική εκκλησία. Υπήρχε ένα σιδερένιο παγκάκι κάτω από έναν φωτιστικό που λειτουργούσε πραγματικά. Κάθισα σκληρά, άφησα τη λαβή της βαλίτσας και τελικά άφησα τα δάκρυα να έρθουν. Έκλαψα για το μικρό κορίτσι που συνήθιζε να κρύβεται κάτω από εκείνο το 15ο δέντρο περιμένοντας τον Άγιο Βασίλη. Έκλαψα για κάθε γενέθλιο όπου η Τέρα έπαιρνε το μεγαλύτερο δώρο και μου έλεγα να είμαι ευγνώμονη. Έκλαψα γιατί πάντα πίστευα ότι αν απλώς δούλευα πιο σκληρά, πετύχαινα περισσότερα, θα με έβλεπαν τελικά. Αποδείχθηκε ότι τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Δεν ήμουν αναλώσιμη επειδή απέτυχα. Ήμουν αναλώσιμη επειδή δεν ήμουν η Τέρα. Τα δάκρυα πάγωσαν στα μάγουλά μου. Αγκαλιάσα τα γόνατά μου στο στήθος και κοίταξα το έδαφος, προσπαθώντας να καταλάβω πώς θα επιβίωνα τη νύχτα, πόσο μάλλον το υπόλοιπο της ζωής μου. Τότε άκουσα τον αργό ήχο γυμνών ποδιών πάνω στο τσιμέντο. Κοίταξα ψηλά και την είδα, μια ηλικιωμένη γυναίκα, να σέρνεται προς το παγκάκι. Ασημένια μαλλιά μπερδεμένα και χαλαρά, λεπτή ώμη καμπουριασμένη ενάντια στον άνεμο, το δέρμα της τόσο χλωμό που φαινόταν διαφανές κάτω από το φως. Στάθηκε λίγα βήματα μακριά, κουνώντας ελαφρώς, και μίλησε με μια φωνή τραχιά από το κρύο. Νεαρή κυρία, ξέρετε αν κάποια από τα καταφύγια έχει ακόμα χώρο απόψε, έχω περπατήσει από το Burlingame. Όλα είναι γεμάτα. Σκούπισα γρήγορα το πρόσωπό μου. Λυπάμαι. Δεν έχω πουθενά κι εγώ. Μελέτησε με προσοχή για μια μακρά στιγμή, τα μάτια της κοφτερά παρά την εξάντληση. Έπειτα, κατέβηκε στο παγκάκι δίπλα μου, αφήνοντας μια προσεκτική απόσταση. Καθίσαμε σιωπηλές ενώ η αναπνοή της σταθεροποιούνταν. Παρατήρησα ότι τα πόδια της ήταν γυμνά και ήδη είχαν γίνει μοβ, κατευθυνόμενα προς εκείνο το τρομακτικό λευκό που σημαίνει ότι η ζημιά είναι βαθιά. Κάτι μέσα μου ράγισε. Εδώ ήταν κάποιος που είχε ακόμα λιγότερα από εμένα απόψε, και ήταν ακόμα αρκετά ευγενική για να ρωτήσει αντί να απαιτήσει. Ντρεπόμουν για τη δική μου αυτολύπηση. Χωρίς να πω τίποτα, σηκώθηκα, έβγαλα το μόνο πράγμα που με κρατούσε από το να παγώσω, και το έριξα στους ώμους της.
Κοίταξε έκπληκτη, έπειτα έκλεισε τα μάτια της καθώς η ζεστασιά τη χτύπησε. Τα χέρια της, λεπτά και με φλέβες που τρέμουν, έφτασαν ψηλά και τράβηξαν το ύφασμα πιο σφιχτά. Γύρισε προς εμένα, τα δάκρυα να λάμπουν σε εκείνα τα ανοιχτόχρωμα μπλε μάτια. «Ποιο είναι το όνομά σου, παιδί μου Ραν?» απάντησα, με τη φωνή μου να σπάει. Το επανέλαβε απαλά, σαν να δοκίμαζε κάτι πολύτιμο. «Ευχαριστώ, Μουράν». Τότε έκανε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Πήρε και τα δύο παγωμένα χέρια μου και τα δικά της, τα έσφιξε μια φορά και κράτησε το βλέμμα μου για πολύ, χωρίς λόγια, μόνο κατανόηση, που περνούσε ανάμεσα σε δύο ξένους που ξαφνικά δεν ήταν πια ξένοι. Μετά από αυτό που φάνηκε σαν αιωνιότητα, με άφησε, σηκώθηκε με νέα σταθερότητα και μου έδωσε το μικρότερο χαμόγελο. Απομακρύνθηκε, αργά καταπίνοντας τη νύχτα πριν προλάβω να σκεφτώ να την καλέσω. Κάθισα ξανά μόνος, πιο κρύος από ποτέ στη ζωή μου, με τα δόντια μου να τρίζουν τόσο δυνατά που με πονούσε η γνάθος μου. Αλλά για πρώτη φορά από τότε που έκλεισε η πόρτα, ο πόνος στο στήθος μου φάνηκε διαφορετικός, ελαφρύτερος, σαν να μου έδινε πίσω κάτι που δεν ήξερα ότι μου έλειπε, δίνοντας μακριά το τελευταίο πράγμα που είχα. Το δωμάτιο του μοτέλ μύριζε παλιές τσιγάρες και φθηνό καθαριστικό πεύκου. Είχα κοιτάξει την ίδια σελίδα του Indeed για ώρες, υποβάλλοντας αίτηση σε οτιδήποτε πλήρωνε πάνω από τον κατώτατο μισθό, όταν το τηλέφωνό μου χτύπησε με έναν αριθμό που δεν αναγνώριζα. Κυρία Μουράν Χέις. Η φωνή της γυναίκας ήταν καθαρή και επαγγελματική, με μια ελαφριά προφορά από την Ανατολική Ακτή. Αυτή είναι η Grace Omicronil που καλεί εκ μέρους της κυρίας Ελεονόρα Κάλαγουεϊ. Θα ήθελε να σας συναντήσει αμέσως. Γέλασα δυνατά, πραγματικά γέλασα, γιατί φαινόταν σαν φάρσα. Ποια είναι αυτή πραγματικά? Η γραμμή παρέμεινε σιωπηλή για 2 παλμούς. Η κυρία Κάλαγουεϊ θα εξηγήσει τα πάντα. Ένα αυτοκίνητο περιμένει έξω από το δωμάτιο 112. Κοίταξα από την τρύπα του κλειδιού. 19 ταυτόσημα μαύρα BMW 760 ήταν παρατεταγμένα στο σπασμένο πάρκινγκ σαν προεδρική αυτοκινητοπομπή. Η πίσω πόρτα του πρώτου αυτοκινήτου άνοιξε μόνη της. Πήρα τα κλειδιά μου και βγήκα με τα ίδια τζιν και φούτερ που φορούσα για 2 ημέρες. Αυτή περίμενε στο μεσαίο αυτοκίνητο, η γυναίκα από το παγκάκι. Τα μαλλιά της τώρα σε μια άψογη χαμηλή γυαλιστερή καμήλα, με ζώνη στη μέση και κόκκινα τακούνια που έπιαναν τον ήλιο, φαινόταν 78 αλλά και αθάνατη. «Ετάν», είπε απαλά, σαν να ήμασταν παλιοί φίλοι. Η πόρτα έκλεισε με έναν απαλό θρώισμα, η διαχωριστική μεριά ανέβηκε και απομακρυνθήκαμε. 20 λεπτά αργότερα, οι πύλες άνοιξαν σε μια βίλα του 1920 σε μια ήσυχη γειτονιά στην Αθεθέρτον, κρυμμένη πίσω από σεκόιες και έναν φράχτη 10 ποδιών. Είχα περάσει από αυτόν τον δρόμο 1000 φορές και ποτέ δεν ήξερα ότι υπήρχε. Μέσα μύριζε κέδρο και τριαντάφυλλα. Μια φωτιά έσκαγε σε μια πέτρινη εστία αρκετά μεγάλη για να σταθείς μέσα. Παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή έβλεπαν σε μια ιδιωτική λίμνη. Μου έκανε νόημα να καθίσω σε έναν κρέμ καναπέ που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από το αυτοκίνητό μου. Ένας υπηρέτης σέρβιρε τσάι που κανένας από τους δύο μας δεν άγγιξε. Το πλήρες όνομά μου είναι Ελεονόρα Κάλαγουεϊ, άρχισε. Ο εκλειπών σύζυγός μου ίδρυσε την Gallagher Commercial Realty. Όταν πέθανε πριν από 12 χρόνια, πήρα την εταιρεία ιδιωτική και μετέτρεψα τα κέρδη σε ίδρυμα της οικογένειας Κάλαγουεϊ. Κατέχουμε ή χρηματοδοτούμε πάνω από 400 εκατομμύρια τετραγωνικά πόδια γραφειακού και εμπορικού χώρου σε όλη τη χώρα. Το ίδρυμα διανέμει περίπου 120 εκατομμύρια δολάρια το χρόνο. Απλώς κοίταξα. Ο εγκέφαλός μου δεν μπορούσε να επεξεργαστεί τους αριθμούς. Εκείνη κλείθηκε μπροστά. Κάθε παραμονή Χριστουγέννων για τα τελευταία 25 χρόνια, κάνω το ίδιο πράγμα. Φεύγω από την έπαυλη ντυμένος σαν κάποιος που δεν έχει τίποτα. Καμία ορατή ασφάλεια, καμία τσάντα, κανένα τηλέφωνο. Περπατώ μέχρι να βρω κάποιον που να έχει ακόμα καρδιά όταν πιστεύει ότι κανείς δεν παρακολουθεί. Οι περισσότερες χρονιές περπατώ όλη τη νύχτα και επιστρέφω σπίτι απογοητευμένος. Φέτος σε βρήκα. Εξήγησε ότι αφού απομακρύνθηκα, η ομάδα ασφαλείας της, ντυμένη πολιτικά, που είχε παρκάρει 2 τετράγωνα πιο πέρα, με παρακολουθούσε από απόσταση για 48 ώρες. Με παρακολουθούσε να κάνω check-in στο μοτέλ με μετρητά, να τρώω από αυτόματους πολιτές, να υποβάλω αίτηση για 50 δουλειές σε μία μόνο καθιστική θέση, να κλαίω στον ντους και ποτέ δεν προσπάθησαν να ανακαλύψουν ποια ήταν η άστεγη γυναίκα ή να καυχηθούν για την καλή πράξη. «Είσαι ο πρώτος άνθρωπος μετά από 15 χρόνια», είπε ήσυχα. Που έδωσε το τελευταίο πράγμα που τον κρατούσε ζωντανό χωρίς να περιμένει τίποτα πίσω, πρέπει να ξέρω αν αυτό ήταν μια τυχαία περίπτωση ή ποιος είσαι πραγματικά. Σηκώθηκε και πήγε στο παράθυρο, με τα χέρια ενωμένα πίσω από την πλάτη. «Δεν έχω παιδιά, δεν έχω κληρονόμους. Όταν φύγω, ξένοι σε ένα διοικητικό συμβούλιο θα αποφασίσουν που θα πάνε τα χρήματά μου. Δεν το θέλω αυτό. Θέλω κάποιον που καταλαβαίνει πως είναι να πετάγεται κανείς στην παραμονή των Χριστουγέννων να αποφασίσει πώς θα βοηθήσουμε τον επόμενο που θα πεταχτεί». Γύρισε να με κοιτάξει. «Σου προσφέρω ένα δωμάτιο εδώ, ένα μισθό και μια 5ετή μαθητεία.
Αν στο τέλος είσαι το άτομο που πιστεύω ότι είσαι, το ίδρυμα θα γίνει δικό σου να το διευθύνεις. Όχι δώρο, ευθύνη. Άνοιξα το στόμα μου και το έκλεισα. Το άνοιξα ξανά. Γιατί εμένα ήταν το μόνο που κατάφερα. Επειδή, είπε, τα μάτια της ξαφνικά έντονα. Ξέρω ακριβώς πώς είναι να κάθεσαι σε ένα παγωμένο παγκάκι χωρίς πουθενά να πας και να επιλέγεις ακόμα την καλοσύνη. Ήμουν 29 όταν ο ίδιος μου πατέρας το έκανε σε μένα. Υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι αν ποτέ είχα την ευκαιρία, θα φρόντιζα κανείς που διάλεξε το σωστό εκείνη τη στιγμή να μην μείνει χαμένος. Άπλωσε το χέρι της. Έτσι, Μουράν Χις, θα έρθει σπίτι μαζί μου, μετακόμισα στο Ανατολικό Πτέρυγα την επόμενη Δευτέρα. Το νέο μου υπνοδωμάτιο ήταν μεγαλύτερο από ολόκληρο το ισόγειο των γονιών μου, με γαλλικές πόρτες που άνοιγαν σε έναν κήπο τριαντάφυλλων που μπορούσα πραγματικά να μυρίσω από το κρεβάτι. Η Grace ομικρονή, ψηλή, με ασημένια μαλλιά, χωρίς ανοησίες, μου παρέδωσε ένα δερμάτινο φάκελο πάχους τηλεφωνικού καταλόγου και είπε: «Καλώς ήρθες στο boot camp». Ο πρώτος μήνας ήταν σκληρός. Τρέξιμο στις 6 π.μ. γύρω από τη λίμνη με τον πρώην εκπαιδευτή Navy SEAL της Ελεονόρας. Συναντήσεις πρωινού στις 7:30, όπου έμαθα να διαβάζω μια φορολογική δήλωση 999 DPF πιο γρήγορα από τους περισσότερους EPA. Από τις 9 π.μ. έως τις 6 μετά μεσημβρίαν καθόμουν δίπλα στην Ελεονόρα σε συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου στα γραφεία του Ιδρύματος στην οδό Σατχιγιοταλάνδα, κρατώντας σημειώσεις ενώ οι δισεκατομμυριούχοι διαφωνούσαν για τα μετρήσιμα αποτελέσματα. Οι βραδιές περνούσαν αναλύοντας 20 χρόνια αρχείων επιχορηγήσεων μέχρι να καούν τα μάτια μου. Η Ελεονόρα δεν ήθελε άλλο πλούσιο παιδί να παίζει φιλάνθρωπο. Ήθελε κάποιον που θα μπορούσε να μετατρέψει τα δολάρια σε ζωές που αλλάζουν χωρίς να σπαταλάει ούτε σεντ. Η αγαπημένη της φράση έγινε: «Δεν δίνουμε ψάρια. Δεν δίνουμε καν μαθήματα ψαρέματος. Αγοράζουμε ολόκληρο το γαμημένο ποταμό και διασφαλίζουμε ότι όλοι μπορούν να τρώνε για πάντα». Με εγγράφηκε στο εκτελεστικό πρόγραμμα του Stanford Graduate School of Business για ηγέτες μη κερδοσκοπικών οργανισμών. Ολόκληρα τα δίδακτρα καλυμμένα χωρίς ερωτήσεις. 3 νύχτες την εβδομάδα, οδηγούσα 5 μίλια προς την Πανεπιστημιούπολη, καθόμουν σε αίθουσες διδασκαλίας με εκτελεστικά στελέχη διπλάσιας ηλικίας από μένα και μάθαινα πώς να μετράω τα αποτελέσματα αντί για προθέσεις. Τα Σαββατοκύριακα σήμαιναν επισκέψεις σε τοποθεσίες, καταφύγια κακοποιημένων γυναικών στο East Oakland, προγράμματα μετά το σχολείο στο East San Jose, έργα στέγασης βετεράνων στην κεντρική κοιλάδα. Συνέντευξα μητέρες που είχαν ξεφύγει από την κακοποίηση με τίποτα άλλο εκτός από τα παιδιά τους και μια σακούλα σκουπιδιών με ρούχα. Άκουσα εφήβους να εξηγούν πως ένα ασφαλές μέρος για να κάνουν τα μαθήματά τους κρατούσε μακριά από συμμορίες. Κάθε ιστορία χαράχτηκε μέσα μου. Επιστρέφοντας στην έπαυλη, η Grace με εκπαίδευε στη διακυβέρνηση. Πώς να χειριστώ έναν ανυπάκουο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Πώς να πω όχι σε ένα αγαπημένο έργο ενός γερουσιαστή χωρίς να χάσω ομοσπονδιακά χρηματοδοτικά κονδύλια. Πώς να πωλήσω έναν επιχορηγούμενο που πιάστηκε να υπεξαιρεί χωρίς να προκαλέσω έναν εφιάλτη δημοσίων σχέσεων. Επανέγραψα ολόκληρη τη διαδικασία αίτησης επιχορήγησης από την αρχή. Συντομότερες φόρμες, ταχύτερες αποφάσεις, υποχρεωτικές επισκέψεις τοποθεσιών εντός 30 ημερών από την έγκριση. Η Ελεονόρα διάβασε κάθε προσχέδιο και το γέμισε με κόκκινο μελάνι, στη συνέχεια με έκανε να υπερασπιστώ κάθε αλλαγή μπροστά στο πλήρες Διοικητικό Συμβούλιο. Υπήρχαν νύχτες που κοιμόμουν στο νησί της κουζίνας με το πρόσωπό μου σε ένα υπολογιστικό φύλλο. Υπήρχαν πρωινά που έκλαιγα στον ντους γιατί ένιωθα σαν απατεώνας που δεν θα ήταν ποτέ αρκετά καλός. Αλλά κάθε φορά που ήθελα να τα παρατήσω, θυμόμουν ότι καθόμουν σε εκείνο τον παγωμένο πάγκο με τίποτα, και συνέχιζα. Ο Ιούνιος ήρθε καυτός και ξαφνικός. Ένα Πέμπτη πρωί, η Ελεονόρα έστειλε μήνυμα για τη βιβλιοθήκη. Τώρα, μπήκα περιμένοντας άλλη μια 12ωρη συνεδρία στρατηγικής. Αντίθετα, ήταν μόνη της, το ηλιακό φως να ρέει μέσα από τα βιτρό παράθυρα, κρατώντας ένα μόνο φάκελο. Δεν κάθισε. Ολίστησε τον φάκελο πάνω στο τραπέζι από μαόνι και παρέμεινε όρθια. Μέσα ήταν μια συμφωνία εργασίας σε βαρύ κρέμ χοντρό χαρτί. Τίτλος: Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος του Ιδρύματος Callaghay Family. Γραμμή αναφοράς απευθείας στο Διοικητικό Συμβούλιο, που σημαίνει αυτή μέχρι να αποφασίσει διαφορετικά. Βασικός μισθός $195 εκατομμύρια. 3% μετοχικό κεφάλαιο στο Ίδρυμα, που αυτή τη στιγμή εκτιμάται σε λίγο κάτω από $4 δισεκατομμύρια. Πλήρης εξουσία λήψης αποφάσεων για όλα τα προγράμματα από το τρίτο έτος, υπόκεινται μόνο σε πιστωτική υποχρέωση. Κοίταξα ψηλά άφωνος. Αυτή τελικά κάθισε, διπλώνοντας τα χέρια της σαν να προσευχόταν. «Δεν σε έφερε εδώ γιατί έδωσες ένα παλτό», είπε. Ο καθένας μπορεί να είναι γενναιόδωρος για 5 λεπτά, όταν μπορεί να παρακολουθεί μια κάμερα. Σε παρακολούθησα για 5 συνεχόμενους μήνες. Σε παρακολούθησα να αγωνίζεσαι για ένα καταφύγιο κακοποίησης που κάθε τραπεζίτη στην αίθουσα ήθελε να αποσύρει χρηματοδότηση γιατί οι αριθμοί φαίνονταν μπερδεμένοι.
Σε παρακολούθησα να κάθεσαι σε μια αναδιπλούμενη καρέκλα στο Όουκλαντ μέχρι τα μεσάνυχτα, ακούγοντας μια 17χρονη κοπέλα να εξηγεί γιατί δεν μπορούσε να πάει σπίτι. Σε παρακολούθησα να επαναγράφεις ένα εγχειρίδιο πολιτικής 70 σελίδων, γιατί μια παράγραφος θα άφηνε τα τρανσέξουαλ παιδιά χωρίς κρεβάτια. Η φωνή της ράγισε μόνο μία φορά. Έχεις το μυαλό που χρειάζομαι και την καρδιά που έχασα πριν από πολύ καιρό. Το θεμέλιο είναι δικό σου να το διαχειριστείς. Θα παραμείνω στο διοικητικό συμβούλιο για να κρατήσω τον παλιό άντρα σε σειρά, αλλά από εδώ και πέρα το ποτάμι ανήκει σε σένα. Προσπάθησα να πω ευχαριστώ, αλλά τίποτα δεν βγήκε. Εκείνη το απέρριψε. Υπέγραψε το πριν αλλάξω γνώμη και σε κάνω να ολοκληρώσεις πρώτα το μόντιουλ του φόρου κληρονομιάς. Γέλασα μέσα από δάκρυα και υπέγραψα. Εκείνη τη νύχτα ανοίξαμε ένα Σατόου Μόργκοου του 1982 στη βεράντα. Μόνο οι δυο μας παρακολουθούσαμε τον ήλιο να βυθίζεται πίσω από τους κόκκινους δέντρους. Σήκωσε το ποτήρι της. Στην κοπέλα που είχε κάθε λόγο να γίνει πικρή και διάλεξε την καλοσύνη ούτως ή άλλως. Χτύπησα το δικό μου ποτήρι με το δικό της. Και στη γυναίκα που αρνήθηκε να αφήσει μια καλή πράξη να παραμείνει αόρατη. Ήπιαμε. Για πρώτη φορά από την παραμονή των Χριστουγέννων, ένιωσα ότι ήμουν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είμαι. Ο Οκτώβρης μύριζε βρεγμένα φύλλα και χρήματα στο Σαν Φρανσίσκο. Ήμουν στο γραφείο μου στη 22η όροφο του 300 California Street, αναθεωρώντας τους τελικούς αριθμούς για τη δεύτερη πανεπιστημίου πόλη, όταν η Grace χτύπησε μια φορά και άνοιξε την πόρτα. Η αδελφή σου και ο Ντέρεκ Whittaker είναι κάτω. Χωρίς ραντεβού. Ένιωσα το στομάχι μου να πέφτει όπως παλιά όταν η Τέρα δανειζόταν τα ρούχα μου στο Λύκειο και τα επέστρεφε κατεστραμμένα. Είπα στην ασφάλεια να του στείλει επάνω. Μπήκαν μέσα φαίνονταν σαν να είχαν πρόβα για την παράσταση στη διαδρομή με το ασανσέρ. Η Τάρα φορούσε ένα μέτριο ναυτικό φόρεμα αντί για το συνηθισμένο μποντικόν, τα μαλλιά της σε χαμηλό αλογοουρά και ελάχιστα κοσμήματα. Ο Ντέρεκ είχε ανταλλάξει την κουκούλα και τα αθλητικά παπούτσια, βρήκε τη στολή του για ένα ναυτικό κοστούμι που σχεδόν του τέριαζε. Και οι δύο είχαν τα σφιχτά χαμόγελα ανθρώπων που είχαν εξασκήσει τις απολογίες στον καθρέφτη. Η Τάρα μίλησε πρώτη, με ήχο απαλό και μάτια λαμπερά. Μυριάν, ήμουν απέσια. Ήμασταν απέσιοι. Λυπάμαι πολύ για όλα. Για την παραμονή των Χριστουγέννων, για τα πράγματα που ανάρτησα, για όλα. Ο Ντέρεκ κούνησε έντονα το κεφάλι του. Παντρευόμαστε την επόμενη Άνοιξη, προσπαθώντας να κάνουμε τα πράγματα σωστά αυτή τη φορά. Έμεινα πίσω από το γραφείο μου, με τα χέρια σταυρωμένα, και περίμενα. Η Τάρα πήρε μια ανάσα. Ο μπαμπάς έχει προβλήματα. Κάποιες επενδύσεις πήγαν στραβά. Αυτός και η μαμά μπορεί να χάσουν το σπίτι. Και η νέα εταιρεία του Ντέρεκ, EIFOL Darlikea, χρειάζεται 2 εκατομμύρια για να κλείσει τον γύρο σποράς. Δεν θα ζητούσαμε αν δεν ήταν θέμα ζωής ή θανάτου. Σήκωσα το φρύδι. Ποιο μέρος είναι θέμα ζωής ή θανάτου, η υποθήκη του μπαμπά ή η αποτίμησή σας? Ο Ντέρεκ προσπάθησε να γελάσει. Κοίτα, το καταλαβαίνω. Είσαι μεγάλος τώρα, αλλά το αίμα είναι αίμα, σωστά, 2 εκατομμύρια είναι τίποτα για το ίδρυμα. Άφησα την πλάτη μου να γύρει πίσω. Πες μου τι συνέβη με το ταμείο των 38 εκατομμυρίων που πήρες τον περασμένο Δεκέμβριο. Η μάσκα της Τέρας ανοιγόκλεισε τα μάτια. Διαφοροποιήσαμε σε κρυπτονομίσματα NFT. Κάποιες συμφωνίες αγγέλων που τρέχουν οι φίλοι του Ντέρεκ. Έπρεπε να 10x. Μετά κατέρευσε το FTX. Το Λούνα πήγε στο 0 και τα περισσότερα έχουν χαθεί. Ο Ντέρεκ μπήκε στην κουβέντα. Υποχώρηση της αγοράς. Συμβαίνει σε όλους. Η Σαγκόια έχασε δισεκατομμύρια, επίσης. Χρειαζόμαστε απλώς μια γέφυρα. Άνοιξα τον φάκελο που είχε τοποθετήσει ήσυχα η Grace στο γραφείο μου, στιγμιότυπα τραπεζικό λογαριασμό από άρθρο του Forbes με τίτλο «Η οικογένεια Χ πατάλα την κληρονομιά της σε meme coins». Γύρισα τον φάκελο ώστε να μπορούν να δουν. 87% χαμένο σε 11 μήνες. Είπα ήρεμα. Αγόρασες μια Lambo, έβαλες μια προκαταβολή σε ένα διαμέρισμα στο Μαϊάμι και πλήρωσες influencers για να προωθήσουν shitcoins. Αυτό δεν είναι πτώση. Αυτό είναι εμπρισμός. Η μάσκα της Τέρα έπεσε. Σοβαρά θα καθίσεις εκεί στο πολυτελές γραφείο σου και θα αφήσει τη μαμά και τον μπαμπά άστεγους. Πάτησα το διακόπτη του θηροτηλεφώνου. Ασφάλεια στο 22, παρακαλώ. Ο Ντέρικ προσπάθησε. Γλυκιά λογική. Έλα, Μιουριανέη. 2 εκατομμύρια είναι ψίχουλα εδώ. Δεν θα το καταλάβεις καν. Η πόρτα άνοιξε. 2 φρουροί με κοστούμια μπήκαν μέσα. Σηκώθηκα. Αυτό το ίδρυμα υπάρχει για ανθρώπους που ποτέ δεν είχαν δίχτυ ασφαλείας. Όχι για ανθρώπους που έκαψαν το δικό τους και τώρα θέλουν το δικό μου. Δεν θα πάρεις ούτε σεντ. Ούτε σήμερα. Ούτε ποτέ. Η Τέρα έγινε κατακόκκινη. Ανάξιη ευγνωμοσύνης.
Ήδη έβγαζε το τηλέφωνό της, πατώντας εγγραφή καθώς οι φρουροί την έπιαναν από τους αγκώνες. Μέχρι να φτάσουν στο λόμπι, 3 βαν παπαράτσι και ένας τοπικός blogger κουτσομπολιού περίμεναν έξω από τις γυάλινες πόρτες. Κάποιος τους είχε ειδοποιήσει. Η Τέρα έκανε πλήρη παράσταση με δάκρυα, τρέμοντας, φωνάζοντας για την κρύα καρδιά αδελφή που εγκαταλείπει το ίδιο της το αίμα. Το βίντεο ανέβηκε στο TikTok μέσα σε 20 λεπτά. Λεζάντα, η δισεκατομμυριούχος αδελφή μου δεν θα βοηθήσει καν τους γονείς μας να κρατήσουν το σπίτι τους. Η οικογένεια πρώτα, το τοξικό αδελφικό. Έγινε χαμός. 10 εκατομμύρια προβολές σε 6 ώρες. Τότε το διαδίκτυο έκανε αυτό που ξέρει καλύτερα. Παλιοί συμμαθητές ανέβασαν φωτογραφίες από το έτος που η Τέρα έριχνε γιαούρτι στην τσάντα μου στην τελευταία τάξη. Κάποιος βρήκε το Instagram Live από την παραμονή των Χριστουγέννων, όπου γελούσε ενώ εγώ κουβαλούσα τη βαλίτσα μου. Μια πρώην νταντά κατέθεσε για το πως η Τέρα συνήθιζε να με κλειδώνει έξω από το σπίτι στη βροχή ως αστείο. Τα σχόλια γύρισαν από συμπάθεια σε τρεπάνια. Η οικογένεια Hayes Exposed έγινε trend πιο ψηλά από το αρχικό βίντεο. Το seed round deck του Derek διέρευσε, κάποιος το ίδρυμα το προώθησε κατά λάθος σε δημοσιογράφο. Αποδείχθηκε ότι η startup AI για τη φροντίδα ηλικιωμένων ήταν 90% Vapurger και 10% τον γκαράζ του ξαδέλφου του. Οι επενδυτές εξαφανίστηκαν. Ο wedding planner της Τέρα ακύρωσε. Δεν είχε πληρώσει την προκαταβολή. Η ανάρτηση για την ανακοίνωση της αραβωνιαστικιάς τους πήρε αναλογία στο κενό. Δεν ανέβασα ούτε μια λέξη. Μέχρι τα μεσάνυχτα, το βίντεο περιορίστηκε λόγω εκφοβισμού. Ο blogger εξέδωσε μια ταπεινωτική συγγνώμη, και ο αριθμός των ακολούθων της Τέρα είχε μειωθεί κατά το ίμιση. Η Grace μου έριξε ένα ποτήρι σκοτσέζικο όταν γύρισα στο Αθέδαρταν εκείνη τη νύχτα. Η ποιητική δικαιοσύνη έχει καλύτερη γεύση όταν δεν χρειάζεται να σηκώσεις ούτε ένα δάχτυλο, είπε. Σήκωσα το ποτήρι προς το σκοτεινό παράθυρο. Όχι, απάντησα. Γεύεται σαν κλείσιμο. Ο Νοέμβριος έφερε κρύα ομίχλη που ποτέ δεν σήκωνε. Τα νέα βγήκαν μια Τρίτη. Η Pacific Crest Capital καταραίει, το σχέδιο Ponzi των 4,2 δισεκατομμυρίων δολαρίων ξετυλίγεται. Ο μπαμπάς είχε μεταφέρει κάθε ένα από μήναν δολάριο, αναχρηματοδότηση υποθήκης, γραμμή πιστωτικής κατοικίας, ακόμα και τα κοσμήματα της μαμάς, στο ταμείο 6 μήνες νωρίτερα γιατί η εγγυημένη ετήσια απόδοση 18% θα μας έβαζε ξανά σε τροχιά. Το FBI έκανε έφοδο στα γραφεία στο Newport Beach την ίδια εβδομάδα. Ο ιδρυτής ήταν ήδη σε μια γιότ κάπου έξω από το Κόμπο. 30 ημέρες αργότερα, η ειδοποίηση κατάσχεσης εμφανίστηκε στην μπροστινή πόρτα της έπαυλης Hillsborough. Κανένας πλειοδότης δεν εμφανίστηκε στη δημοπρασία. Η τράπεζα πήρε τον τίτλο. Ο Ρίτσαρντ, η Μάργαρετ και η Τέρα μετακόμισαν σε ένα διαμέρισμα 2 υπνοδωματίων πάνω από ένα κομμωτήριο νυχιών στην οδό Στόρι στο Ανατολικό Σαν Χωσέ. Ενίκιο $2.900 το μήνα, όσα μπορούσαν να αντέξουν. Μετά την κατάθεση πτώχευσης, οι πιστωτικές κάρτες της Τέρα ήταν γεμάτες στα $247.000, κυρίως για τσάντες και λιανικές αγορές. Μετά την καταστροφή του Οκτωβρίου, οι εισπρακτικές εταιρείες καλούσαν ασταμάτητα. Εμφανίστηκαν στο ίδρυμα χωρίς ραντεβού μια βροχερή Πέμπτη πρωί. Η ασφάλεια κάλεσε. Τους είπαν να αφήσουν μέσα τους 3 τους. Ο μπαμπάς φαινόταν 20 χρόνια μεγαλύτερος, τα μαλλιά του είχαν γίνει εντελώς άσπρα, οι ώμοι του καμπουριασμένοι, φορούσε ένα σακάκι 2 νούμερα μεγαλύτερο. Η μαμά είχε κόψει τα μαλλιά της κοντά και τα είχε βάψει σε ένα φτηνό καφέ από το φαρμακείο που δεν τέριαζε ακριβώς. Η Τέρα δεν φορούσε μακιγιάζ. Τα μάτια της ήταν πρισμένα, κρατούσε μια τσάντα απομίμηση σαν σωσίβιο. Του συνάντησα στο μικρό γυάλινο δωμάτιο συνεδριάσεων στον 22ο όροφο. Δεν υπήρχε νερό, ούτε καφές. Η Γκρέι στεκόταν έξω από την πόρτα. Ο μπαμπάς μίλησε πρώτος, η φωνή του έσπαγε σε κάθε λέξη. Μουράν, είσαι η κόρη μου. Ξέρω ότι σε πληγώσαμε. Ξέρω ότι δεν αξίζουμε τίποτα, αλλά δεν έχουμε πουθενά άλλου να στραφούμε. Η μίσθωση του διαμερίσματος λήγει σε 6 εβδομάδες. Θα βρεθούμε στο δρόμο. Η μαμά κοίταξε το τραπέζι, στρίβοντας ένα χαρτομάντιλο σε κομμάτια. Η Τέρα τελικά κοίταξε ψηλά, τα μάτια της κόκκινα. Σε παρακαλώ, αρκεί να μας δώσεις μια νέα αρχή. Θα υπογράψουμε οτιδήποτε. Δεν θα ζητήσουμε ξανά. Άνοιξα ένα λεπτό μαύρο φάκελο και έβαλα 3 επαγγελματικές κάρτες πάνω στο γυαλιστερό ξύλο. Πρώτη κάρτα, Μάρκους Τσεν, πιστοποιημένος οικονομικός σύμβουλος, ειδικευμένος στην αποκατάσταση μετά την πτώχευση. Δεύτερη κάρτα, πρόγραμμα χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης και διαχείρισης χρεών. Δωρεάν 8 εβδομάδων μάθημα χρηματοδοτούμενο από το Ίδρυμα που διεξάγεται στο Κέντρο Κοινότητας Ανατολικού Σαν Χωσέ. Τρίτη κάρτα, Εθνική Συμμαχία για την Ψυχική Ασθένεια, γραμμή βοήθειας κρίσης Καλιφόρνιας και ένας τοπικός θεραπευτής που δέχεται πελάτες με κλίμακα τιμών. Έσπρωξα τις κάρτες προς αυτούς.
Αυτό είναι που μπορεί να κάνει το Ίδρυμα Callaway για ξένους που έχασαν τα πάντα χωρίς δική τους ευθύνη, είπα με ήρεμη φωνή. Είναι η ίδια βοήθεια που προσφέρουμε σε οποιονδήποτε μπαίνει εδώ σπασμένος και τρομαγμένος. Το χέρι του μπαμπά έτρεμε καθώς έφτασε για τις κάρτες, αλλά σταμάτησε στη μέση. Αυτό είναι. Μετά από 32 χρόνια, αυτό είναι όλο που έχεις για τον ίδιο σου τον πατέρα. Σηκώθηκα. Είχες επιλογές. Επέλεξες να ξαναγράψεις την εμπιστοσύνη. Επέλεξες να κυνηγήσεις αποδόσεις που ακούγονταν πολύ καλές για να είναι αληθινές. Επέλεξες να μείνεις σιωπηλός όταν η τέρα μεταπείνωσε για διασκέδαση. Αυτές ήταν οι αποφάσεις σου, όχι οι δικές μου. Η μαμά τελικά με κοίταξε, δάκρυα να τρέχουν. Κάναμε λάθος. Λυπόμαστε πολύ. Την κοίταξα στα μάτια για πρώτη φορά σχεδόν 2 χρόνια. Πιστεύω ότι λυπάσαι τώρα, είπα. Αλλά η συγγνώμη δεν ξαναχτίζει μια ζωή. Η δουλειά το κάνει. Το θάρρος το κάνει. Η ανάληψη ευθύνης το κάνει. Η τέρα άρχισε να κλαίει δυνατά και ανακατωμένα. Το απολαμβάνεις αυτό. Θέλεις να υποφέρουμε. Πήγα προς την πόρτα και την κράτησα ανοιχτή. Όχι, απάντησα. Απλά αρνήθηκα να πληρώσω πια για την ταλαιπωρία σας. Η ασφάλεια τους οδήγησε έξω. Ο μπαμπάς δεν κοίταξε ποτέ πίσω. Η μαμά ψιθύρισε, λυπάμαι για τελευταία φορά. Καθώς οι πόρτες του ανελκυστήρα έκλειναν, η τέρα συνέχιζε να κλαίει μέχρι να φτάσω στο λόμπι. Η Γκρέις μου έδωσε ένα χαρτομάντιλο που δεν συνειδητοποίησα ότι χρειαζόμουν. Θα είναι εντάξει, είπε ήσυχα. Οι άνθρωποι που χτυπούν πάτο είτε μένουν εκεί είτε αρχίζουν να σκαρφαλώνουν. Μόλις τους έδωσε τη μοναδική σκάλα που επιτρέπεται να δώσουμε. Έγνεψα, παρακολουθώντας τη βροχή να τρέχει στα παράθυρα. Για πρώτη φορά, ο πόνος στο στήθος μου είχε φύγει. Όχι αντικαταστάθηκε από χαρά, απλώς από χώρο. Χώρος για να αναπνεύσω. Ο ουρανός πάνω από το East Palo Alto είχε το χρώμα του ατσαλιού την ημέρα των εγγενείων. Το δεύτερο σπίτι υψωνόταν σαν υπόσχεση, με 4 ορόφους από γυαλί και κόκκινο ξύλο τυλιγμένους γύρω από μια αυλή όπου τα παιδιά ήδη κυνηγούσαν το ένα το άλλο ανάμεσα σε γλάστρες γεμάτες δεντρολίβανο και λάχανο. 3.000 άνθρωποι γέμισαν την πλατεία, οικογένειες που θα ζούσαν εδώ. Δωρητές, μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, κάθε μεγάλο τηλεοπτικό σταθμός, ακόμη και ο κυβερνήτης που έκοβε την κορδέλα. Στάθηκα πίσω από τη σκηνή σε ένα απλό μαύρο κοστούμι, με την καρδιά μου να χτυπά πιο δυνατά από την μπάντα που ζεσθενόταν. Ο Γκρέι συμπίεσε το χέρι μου μία φορά. Η Ελελάνερ, κομψή στο χειμωνιάτικο λευκό, μου έδωσε την πιο μικρή κίνηση από την πρώτη σειρά. Αυτό ήταν το έργο για το οποίο είχα αιμορραγήσει. 200 μόνιμα υποστηρικτικά διαμερίσματα, ιατρική κλινική στο χώρο, κέντρα επαγγελματικής εκπαίδευσης, νηπιαγωγείο, φάρμα στην ταράτσα και μια πολιτική που κανείς δεν θα απορριφθεί ποτέ λόγω έλλειψης εγγράφων. Ο δήμαρχος ολοκλήρωσε την ομιλία του. Το πλήθος φώναξε όταν ανακοινώθηκε το όνομά μου. Περπάτησα προς το βήμα. Το μικρόφωνο φαινόταν βαρύτερο από οποιοδήποτε έγγραφο εμπιστοσύνης που είχα υπογράψει ποτέ. Κοίταξα πάνω από τη θάλασσα προσώπων. Κοντά στο πίσω μέρος, σχεδόν κρυμμένοι πίσω από μια κολόνα, στέκονταν ο Ρίτσαρντ, η Μάργαρετ και η Τάρα. Ο μπαμπάς φορούσε ένα παλιό ναυτικό παλτό που κρεμόταν χαλαρά στο σώμα του. Η μαμά κρατούσε ένα χάρτινο ποτήρι καφέ σαν να μπορούσε να εξαφανιστεί. Η Τάρα είχε κόψει τα μαλλιά της κοντά και φαινόταν παράξενα μικρή χωρίς την πανοπλία των σχεδιαστικών ετικετών. Άφησα τη σιωπή να καθίσει για 3 ολόκληρα δευτερόλεπτα. Ένα χρόνο πριν απόψε, άρχισα με σταθερή φωνή. Με πέταξαν από το μόνο σπίτι που είχα γνωρίσει ποτέ με μια βαλίτσα και χωρίς πουθενά να πάω. Έμαθα εκείνη τη νύχτα πώς είναι όταν οι άνθρωποι που υποτίθεται ότι θα σε πιάσουν σε ρίχνουν αντίθετα. Ένας κυματισμός πέρασε μέσα από το πλήθος. Οι κάμερες ζουμάρισαν. Έμαθα επίσης κάτι άλλο σε ένα παγωμένο παγκάκι στο πάρκο. Η πραγματική οικογένεια δεν είναι το DNA. Η πραγματική οικογένεια είναι ο ξένος που επιλέγει να σε δει όταν είσαι αόρατος. Η πραγματική οικογένεια είναι το χέρι που απλώνεται όταν δεν έχεις τίποτα άλλο να δώσεις σε αντάλλαγμα. Γύρισα και έδειξα το κτίριο πίσω μου. Αυτό είναι το δεύτερο σπίτι. 200 οικογένειες δεν θα χρειαστεί ποτέ ξανά να κοιμηθούν στα αυτοκίνητά τους επειδή ένας ιδιοκτήτης αύξησε το ενοίκιο. Τα παιδιά δεν θα χρειαστεί ποτέ ξανά να κάνουν τα μαθήματά τους στο πίσω κάθισμα επειδή έσβησαν τα φώτα. Και κάθε άτομο που περνά από αυτές τις πόρτες θα του πει το ίδιο πράγμα που χρειαζόμουν να ακούσω εκείνη την παραμονή των Χριστουγέννων. Δεν είσαι αναλώσιμος. Δεν είσαι μόνος. Είσαι σπίτι. Το χειροκρότημα άρχισε αργά, στη συνέχεια εκτοξεύθηκε. Οι άνθρωποι σηκώθηκαν. Τα τηλέφωνα υψώθηκαν σαν ένα κύμα φωτός. Περίμενα να κορυφωθεί, μετά μίλησα ξανά πιο ήσυχα, έτσι ώστε κάθε μικρόφωνο να προσπαθήσει να το πιάσει. Απόψε, ανοίγουμε αυτές τις πόρτες για κάθε άτομο που έχει ποτέ πει ότι δεν ανήκει.
Ιδιαίτερα για εκείνους που τους το είπαν οι άνθρωποι που υποτίθεται ότι τους αγαπούσαν περισσότερο. Κοίταξα ευθεία απέναντι στην πλατεία, κατευθείαν προς τις 3 φιγούρες στο πίσω μέρος. Οι ώμοι του μπαμπά έτρεμαν. Η μαμά κάλυψε το στόμα της. Η τέρα κοίταξε το έδαφος. Δεν χαμογέλασα. Δεν κατσούφιασα. Απλά κράτησα το βλέμμα τους για μια καρδιά περισσότερο από όμικρον με τόνο τι επέτρεπε η άνεση. Έπειτα απομακρύνθηκα από το βήμα. Ο κυβερνήτης έκοψε την κορδέλα. Η μπάντα άρχισε να παίζει. Τα παιδιά έτρεξαν μπροστά με λουλούδια. Οι δημοσιογράφοι φώναξαν ερωτήσεις που προσποιήθηκα ότι δεν άκουγα. Περπάτησα κάτω από τα σκαλιά μέσα από το πλήθος που χώρισε σαν νερό και κατευθύνθηκα προς την κυρία είσοδο. Ο Ρίτσαρτ προσπάθησε να προχωρήσει. Μουράν. Συνέχισα να περπατώ. Ούτε γρήγορα, ούτε αργά, απλά μπροστά. Η μαμά άπλωσε ένα χέρι που ποτέ δεν με άγγιξε. Η Τάρα άνοιξε το στόμα της, το έκλεισε και για πρώτη φορά στη ζωή της δεν είπε απολύτως τίποτα. Πέρασα σε απόσταση 2 ποδιών από αυτούς χωρίς να σπάσω το βήμα μου. Οι τεράστιες κόκκινες πόρτες του δεύτερου σπιτιού άνοιξαν αυτόματα καθώς πλησίασα. Ζεστό φως χύθηκε πάνω στο τσιμέντο. Πέρασα το κατόφλι. Οι πόρτες έκλεισαν πίσω μου με έναν απαλό τελικό ήχο. Ποτέ δεν κοίταξα πίσω. Όχι επειδή τους μισούσα. Όχι επειδή χρειαζόμουν να αποδείξω κάτι, αλλά επειδή τελικά κατάλαβα ότι η συγχώρεση δεν σημαίνει να ξανανοίγεις την πόρτα που σε πλήγωσε. Μερικές φορές απλά σημαίνει να περπατήσεις μέσα από μια νέα και να αφήσει την παλιά κλειστή. Μέσα, ένα μικρό αγόρι με μπουφάν Spider-Man τράβηξε το μανίκι μου. Είσαι η κυρία που έχτισε αυτό το μέρος, ρώτησε. Γονάτισα, ώστε να είμαστε πρόσωπο με πρόσωπο. Είμαι μία από αυτές, είπα. Μου πρόσφερε μια πικραλίδα που είχε μαζέψει από την αυλή για σένα γιατί μας έδωσε σε ένα σπίτι. Πήρα το λουλούδι και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό χαμογέλασα σαν να το εννοούσα. Έξω η γιορτή συνεχίστηκε. Μέσα στο δεύτερο σπίτι, το μέλλον άρχισε.